Γεια σας και καλωσορίσατε σε άλλο ένα debate πολιτικών με Google Hangout. Είμαι η Κατερίνα Μπακογιάννη, στα γραφεία του Protag.gr και μαζί μου δύο γνωστοί πολιτικοί, ο κύριος Χρήστος Παπουτσής από το ΠΑΣΟΚ. Γεια σας κύριε Παπουτσή. Καλημέρα σας. Καλημέρα, και ο κύριος Πάνος Παναγιωτόπουλος από τη Νέα Δημοκρατία. Καλημέρα. Καλή σας μέρα. Το θέμα μας σήμερα το μεταναστευτικό, το μνημόνιο και η συνεργασία ΠΑΣΟΚ Νέας Δημοκρατίας. Νομίζω αυτά τα τρία συνδέονται. Το αν θα μπορέσετε να συνεργαστείτε την επόμενη μέρα, και λέω συνδέονται γιατί φέρνω σαν πρώτο παράδειγμα τα κέντρα μεταναστών, τα οποία φαίνεται ότι κόλλησαν, ότι τελικά δεν θα γίνουν. Και λέω, αν δεν μπορείτε να συνεργαστείτε σε αυτό που προεκλογικά ήταν ένα θέμα το οποίο τα δύο κόμματα ανέδειξαν, πώς θα συνεργαστείτε μετά τις εκλογές, αν χρειαστεί? Η υπόθεση του μεταναστευτικού είναι μια υπόθεση που δυστυχώς ορισμένοι επιχειρούν να κάνουν καριέρες. Πολιτικές καριέρες εννοώ. Και αναφέρομαι σε κόμματα και σε πρόσωπα. Ήταν προεκλογικό πυροτέχνημα, δηλαδή, η υπόθεση του μεταναστευτικού? Όχι, όχι. Όμως, επιτρέψτε μου να πω, γιατί έχει πολύ μεγάλη σημασία, η υπόθεση του μεταναστευτικού είναι μια υπόθεση εξαιρετικά δύσκολη. Είναι ένα θέμα διεθνές. Δεν όλο το ζήτημα τώρα, κύριε Παπουτσή, για να δώσουμε και στον κύριο Παναγιωτόπουλο, πρόκειται για debate, να δώσουμε και στον κύριο Παναγιωτόπουλο τη δυνατότητα να απαντήσει. Κύριε Παναγιωτόπουλο, τι έγινε και κόλλησαν αυτά τα κέντρα? Ο κύριος Παπουτσής, μισό λεπτό, κύριε Παπουτσή, είπε ότι εδώ δίνεται πεδίο δόξη λαμπρό για καριέρες στο μεταναστευτικό. Άφησε εχμές για κάποιους στη Νέα Δημοκρατία ότι πάνε να κάνουν καριέρες. Δεν ξέρω αν οι αποδέκτες του σχολείου του κυρίου Παπουτσίδη στη Νέα Δημοκρατία. Έχω την αίσθηση ότι μπορεί να είναι και στο ΠΑΣΟΚ. Αλλά εγώ δεν θα μείνω σε αυτό. Εγώ θα ξεκαθαρίσω το εξής. Είναι σε όλα τα κόμματα, το διευκρινίζω εγώ. Είστε σαφείς τώρα. Κοιτάξτε, το πρόβλημα της λαθρέας μετανάστευσης είναι ένα πρόβλημα το οποίο έχει γιγαντωθεί και αποτελεί ένα από τα σημαντικότερα ζητήματα τριβής στην ελληνική κοινωνία. Είναι ένα από τα ζητήματα που καταδυναστεύουν την καθημερινότητα του Έλληνα και της Ελληνίδας και θα έλεγα την καθημερινότητα του κάθε φιλήσυχου πολίτη. Ορισμένοι, ξέρετε, στην κεντροδεξιά έχουμε κατηγορηθεί ότι εμένουμε σε θέσεις και αν θέλετε τις υποστηρίζουμε με κάθε τρόπο και με κάθε μέσο θεμιτό μέσα στο δημοκρατικό διάλογο και αντίλογο. Ο Σαμαράς είναι ένας από αυτούς και επιτρέψτε μου να πω και εγώ ένας από τους ίδιους. Λέγαμε λοιπόν εδώ και καιρό ότι δεν μπορούμε να αφήνουμε τα κύματα της λαθρομετανάστευσης έτσι. Λέγαμε ότι το θέμα είναι ευρωπαϊκό, αλλά το θέμα καταλήγει να συγκροτεί έναν οξύτατο κίνδυνο για την ελληνική κοινωνία, για την κοινωνική συνοχή, για τη δημόσια τάξη και ασφάλεια των πολιτών. Ιδού το αποτέλεσμα. Σήμερα η Αθήνα είναι η μόνη ευρωπαϊκή πρωτεύουσα, της οποίας το κέντρο έχει αλωθεί, έχει καταληφθεί από κάθε λογής ξένα λαθρομεταναστευτικά κακοπιά στοιχεία, με αποτέλεσμα φιλήσυχοι πολίτες του ελληνικού κράτους να μην μπορούν να κυκλοφορήσουν. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Αυτή η πραγματικότητα δεν πάει άλλο. Δεν μπορεί να συνεχιστεί. Και να σας πω και κάτι. Κύριε Παναγιωτόπουλε, παρακαλώ. Με τον κύριο Παπουτσή, και ο κύριος Παπουτσή συμφωνεί μαζί σας και είστε και οι δύο πολιτικοί. Και βρίσκομαι εγώ στη δυσάρεστη θέση ως δημοσιογράφος να πρέπει να επαναλάβω το ερώτημα. Έχουμε δύο κόμματα, τα οποία στη Βουλή συμφώνησαν και ψήφισαν μια τροπολογία για να λήξει αυτό το πρόβλημα, το οποίο εσείς ως πολιτικοί περιγράφετε. Και ρωτάω εγώ ως δημοσιογράφος, πού κόλλησε το θέμα και τα δύο κόμματα της πλειοψηφίας ψήφισαν ένα νόμο, μια τροπολογία. Μην κολλάτε τόσο πολύ στο κόλλημα, διότι θεωρώ πως είναι ορισμένα πράγματα τα οποία λιπώνονται. Εγώ μπορώ να σας απαντήσω. Θα το λύσω αυτό. Το αν κόλλησε ή δεν κόλλησε θα το δείτε μετά τις εκλογές. Κύριε Παπουτσή, θα απαντήσετε εσείς στο πρώτο ερώτημα? Ναι, θέλω να σας απαντήσω σε αυτό, γιατί το ερώτημά σας είναι πολύ εύλογο. Η απάντηση είναι ότι για να γίνουν κέντρα πρώτης υποδοχής χρειάζεται νομικό πλαίσιο. Αυτό το νομικό πλαίσιο δεν υπήρχε στην χώρα. Δεν υπήρχε τίποτα. Με δικιά μου πρωτοβουλία, ως Υπουργού Προστασίας του Πολίτη, φέραμε τον νόμο στη Βουλή και ο νόμος ισχύει από τον Φεβρουάριο του 2011, δηλαδή εδώ και ένα χρόνο. Από τότε μέχρι τώρα, κανένας δεν θέλησε να μας παραχωρήσει χώρο πέραν του Δημάρχου της Ιγουμελίτσας, τον οποίο και ευχαριστώ, όπως επίσης και του Δημάρχου της Χριστιάδας, μετά από πολλές συζητήσεις όπου οι άνθρωποι δέχτηκαν να συνδράμουν και να διαμορφώσουν αυτούς τους χώρους. Επιτρέψτε μου, για να θέσουμε τα πράγματα με τρόπο έτσι κατανοητό, να σας κάνω μια σειρά ερωτημάτων που θέλω να κρατάτε όσο το δυνατόν με πιο σαφή και σύντομο τρόπο, αν είναι δυνατόν με ναι και όχι, σε 5-6 ερωτήματα που θα σας θέσω. Ερώτημα πρώτο, προς τον κύριο Παπουτσή. Συμφωνείτε να αποκτούν αυτόματα ελληνική ηθαγένεια παιδιά που έχουν γεννηθεί στην Ελλάδα?
Θεωρώ ότι εφόσον η οικογένειά τους έχει όλα τα κριτήρια τα οποία προβλέπει ο νόμος, ναι, μπορούν και εφόσον η επιλογή τους είναι να μείνουν στην Ελλάδα, βεβαίως να αποκτά. Κύριε Παναγιωτόπουλε. Μόνο υπό συγκεκριμένες προϋποθέσεις που θα αφορούν και την κτήση της ελληνικής παιδείας και όχι μόνο. Προφανώς αυτό. Δεύτερο ερώτημα. Γιατί αλλιώς, κυρία Μπακογιάννη, θα είναι σαν να λέμε σε άλλους λαθρομετανάστες, ελάτε να γεννήσετε στην Ελλάδα για να γίνουν τα παιδιά σας να αποκτήσουν το δικαίωμα της ελληνικής ηθαγένειας. Όχι λοιπόν σε ένα τέτοιο μαγνήτη θεσμικό και νομικό. Όχι. Υπό προϋποθέσεις, εφόσον γεννηθούν και υπό προϋποθέσεις, αυστηρές προϋποθέσεις. Οι οποίες είναι, κύριε Παναγιωτόπουλε? Μία σειρά από αλλαγές που έχει προτείνει η Νέα Δημοκρατία για τον νόμο Ραγκούση. Είμαι στη διάθεσή σας, δεν επιτρέπει ο χρόνος, να σας τις στείλω σε λίγο να τις έχετε υπόψη σας. Όχι, βοηθήστε μας με σημεία. Για παράδειγμα, η κτήση της ελληνικής παιδείας. Θεωρώ ότι είναι αδιανόητο για κάποιο παιδί, το οποίο δεν έχει περπατήσει στις βαθμίδες της ελληνικής παιδείας, να κάνει αίτηση για να αποκτήσει ελληνική ηθαγένεια. Να έχει πάει και σχολείο. Πάμε στο δεύτερο. Και αυτό δεν το λέω εγώ, το λένε και οι Γάλλοι, κυρία Μπακογιάννη. Έχετε σχέση με τη Γαλλία, έχω σχέση με τη Γαλλία και γνωρίζετε τι ισχύει στη Γαλλία με τη νέα νομοθεσία. Στο δεύτερο ερώτημα, να κρατάει την ελληνική σημαία στην παρέλαση αριστούχος μαθητής μη Έλληνας, προς τον κύριο Παναγιωτόπουλο. Δεν μπορεί να εξακολουθεί να υφίσταται αυτό το έθιμο ότι ο καλύτερος μαθητής θα κρατάει τη σημαία. Αυτό είναι ένα έθιμο του παρελθόντος, το οποίο πρέπει να αποσυνδεθεί. Η παρέλαση είναι κάτι συγκεκριμένο, είναι κάτι που εμπεριέχει τα εθνικά σύμβολα και συμβολοποιεί τους αγώνες του γένους και τους αγώνες του έθνους. Όποιος συμμετέχει στο έθνος είναι εκείνος που θα μπορεί αυτό το πράγμα να το φέρει σε πέρας. Απ' την άλλη πλευρά, ο άριστος μαθητής, και είναι πολύ σημαντικό να εντάξουμε στην παιδεία μας, να ενσωματώσουμε όλους αυτούς που νομίμως διαβιούν στη χώρα, ο άριστος μαθητής πρέπει να βραβεύεται, πρέπει να παίρνει υποτροφίες και πρέπει να πηγαίνει μπροστά από το εκπαιδευτικό σύστημα. Από οπουδήποτε και αν προέρχεται. Αρκεί να είστε νόμιμα στη χώρα. Το τονίζω. Νόμιμη παραμονή στη χώρα. Κύριε Παπουτσί, να κρατάει την ελληνική σημαία στην παρέλαση αριστούχος μαθητής μη Έλληνας. Το ποιος κρατάει τη σημαία είναι μία διάκριση η οποία αφορά τον πρώτο μαθητή, τον άριστο μαθητή, σύμφωνα με τους κανόνες του σχολείου. Όλα τα υπόλοιπα και όλη η φιλοσοφία η οποία έχει αναπτυχθεί όλα αυτά τα χρόνια ήταν μια φιλοσοφία η οποία αδίκησε το εκπαιδευτικό μας σύστημα, αδίκησε τους δασκάλους μας, αδίκησε την ελληνική παιδεία, μα πάνω απ' όλα αδίκησε τους ίδιους τους μετανάστες που αποφάσισαν να ενταχθούν στην ελληνική κοινωνία και είναι νόμιμοι μετανάστες. Να αποκτούν την ελληνική ηθαγένεια μετανάστες που ζουν νόμιμα στην Ελλάδα πάνω από 10 χρόνια εφόσον το επιθυμούν, κύριε Παπουτσί. Μα αυτό προβλέπει ο νόμος. Αυτό προβλέπει τώρα ο νόμος. Και όχι μόνο αυτό, θεωρώ ότι η Νέα Δημοκρατία αδικεί και τον εαυτό της και αν θέλετε και την αλήθεια. Όταν επιμένει συνέχεια να εστιάζει την κριτική της στο νόμο Ραγκούση. Η Νέα Δημοκρατία θα έλεγα, όπως και όλοι μας, γιατί και το Πασόκ έχει ευθύνη επί αυτού που θα σας πω τώρα, δημιούργησε στοιχεία ελκυστικά για να έρθουν οι μετανάστες στην Ελλάδα. Πότε? Όταν την προηγούμενη δεκαετία κάναμε 4 νομιμοποίησεις μεταναστών. 2 ή 3 με τη Νέα Δημοκρατία και 1 με το Πασόκ. Αυτό είναι το στοιχείο το οποίο δημιούργησε ένα κλίμα ότι εδώ στην Ελλάδα πάμε και κάποια στιγμή θα μας νομιμοποιήσουν. Εδώ η Νέα Δημοκρατία θέλει να το ξεχνάει αυτό. Ξεχνάει ότι νομιμοποίησε 3 φορές παράνομους μετανάστες στην Ελλάδα, ενώ ψάχνουμε να βρούμε με ποιον τρόπο θα λύσουμε το πρόβλημα σήμερα. Μα το πρόβλημα δεν δημιουργήθηκε σήμερα, ούτε μπορεί να λυθεί με μαγικό ραβδί. Γιατί και αυτοί είναι άνθρωποι και όχι μόνο αυτό, να προστατεύονται και από τις διεθνείς συνθήκες. Και μην ξεχνάμε ότι η περιοχή μας είναι ταραγμένη και η εποχή μας είναι ταραγμένη. Κανείς δεν γνωρίζει ποιες θα είναι οι εξελίξεις στα επόμενα χρόνια στην ευρύτερη περιοχή. Στον κύριο Παναγιωτόπουλο το ίδιο ερώτημα. Λυπάμαι που θα στενοχωρήσω τον συνομιλητή μου, τον κύριο Παπουτσί, κυρία Μπακογιάννη, αλλά είναι το Πασόκ το οποίο νομιμοποίησε τις ιδεολειψίες της κεντροαριστεράς την εποχή του ψεύδο-εξυγχρονισμού. Ξέρω ότι ο ίδιος δεν ήταν από τους θειασότες, αλλά εν πάση περιπτώσει η πλειοψηφία του Πασόκ τότε και της ηγετικής ομάδας του κινήματος προς αυτή την κατεύθυνση εκκινήτω. Λοιπόν, το Πασόκ φέρει βαρύτατη ευθύνη για την ασυδοσία που υπήρξε στην Ελλάδα τα τελευταία χρόνια στο θέμα της λαθρέας μετανάστευσης. Εμείς νομιμοποίησαμε ιδέες πάντως, κύριε Παναγιωτόπουλε, όχι παράδομους μετανάστες. Μιλάμε, εγώ σας παρακολουθώ. Είναι εκείνο το οποίο άσκησε εξουσία
και ενσωμάτωσε σε αυτή τη λογική της εξουσίας τέτοιου είδους ιδεολογήματα, ιδεολειψίες, οι οποίες μας οδήγησαν εδώ που μας οδήγησαν. Εάν η Νέα Δημοκρατία έχει ευθύνες, ναι, έχει ένα πολύ σαφώς μικρότερο μερίδιο ευθύνης, έχει όμως μερίδιο ευθύνης, διότι υπήρξε σε πολλές φάσεις του κυβερνητικού της βίου μια παράταξη που έδειξε φοβικά σύνδρομα. Δεν ήθελε να παραδεχτεί ότι είναι η μεγάλη φιλελεύθερη κεντροδεξιά συντηρητική παράταξη, με ό,τι αυτό σημαίνει και στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Και στο θέμα της τάξης και της ασφάλειας, και στο θέμα της λαθρομετανάστευσης, και στο θέμα της οικονομίας. Να λαμβάνουν την ελληνική ηθαγένεια. Έχω ένα μικρό πρόβλημα. Πρέπει σε λίγο να έχουμε στον αέρα την συνέντευξη, την παρουσίαση από τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας στο Ζάπιο, των θέσεων των θεσμικών της Νέας Δημοκρατίας που αφορούν και θέματα ασφάλειας και θέματα μετανάστευσης. Άρα, εγώ θα πρέπει να σηκωθώ από αυτή τη θέση και όποτε θέλετε μπορούμε να επανέλθουμε. Ήταν το τελευταίο ερώτημα τότε. Να αποκτούν την ελληνική ηθαγένεια μετανάστες που ζουν νόμιμα στην Ελλάδα πάνω από 10 χρόνια εφόσον το επιθυμούν. Ναι, εφόσον συντρέχουν και άλλες προϋποθέσεις, τις οποίες έχουμε ορίσει στην πρόταση νόμου για την αλλαγή του μεταναστευτικού νόμου που έχει καταθέσει ήδη η Νέα Δημοκρατία. Εφόσον πρέπει να αποχωρήσετε, σας ευχαριστώ πολύ και τους δυο σας.